Καλησπέρα σε όλους τους φίλους και φίλες. Είναι το πρώτο βιντεάκι που ανεβάζω στο YouTube μετά από πάρα πολλά χρόνια που είμαι μέσα. Θα ήθελα να εκφράσω την προσωπική μου εμπειρία στο θέμα εμβών. Είναι αλήθεια ότι δεν ήξερα ποτέ ότι υπάρχει ένα τέτοιο πράγμα στον άνθρωπο και ότι η εμβοή μπορεί να έρθει από διαφορετικούς παράγοντες. Έχω ενημερωθεί βασικά, έχω πάει και σε πάρα πολλούς γιατρούς. Θα ήθελα βασικά να εκμυστρευτώ την προσωπική μου εμπειρία και εννοείται ότι μπορείτε στα σχόλια και με ένα follow στο κανάλι μου, διότι από εδώ και πέρα θα προσπαθήσω να εμβαθύνω και τις γνώσεις μου στο θέμα αυτό για να βοηθήσω και τον κόσμο που υποφέρει. Λοιπόν, στη δικιά μου περίπτωση είχε ξεκινήσει πριν 8 εβδομάδες. Να σημειώσω ότι είμαι 34 χρονών, αθλούμαι από 15 χρονών, γενικά με βάρη. Τελευταία περίοδο είχα βασικά γενικά πάρα πολύ στρες και ταλαιπωρούσα το σώμα μου με τη γυμναστική παράλληλα. Διατροφή βασικά ήταν ένα μέρος της ζωής μου που πάντα πρόσεχα τη διατροφή μου, είναι αλήθεια. Να μην τα απολογώ, ήμουν στο γυμναστήριο πάνω στην άσκηση με πολλά κιλά, είναι αλήθεια, αφού είχε προηγηθεί κιόλας μεγάλη δόση καφεΐνης. Στο σήκωμα, στην άρση βαρών, στην άρση των κιλών, δεν έβγαλα τον αέρα και αυτομάτως την ώρα που κατά την άσκηση με χτύπησε στο δεξί μου το αυτί, βασικά δεν χτύπησε, βούλωσε το αυτί μου και μου έβγαλε αυτό το βουητό, το σφύριγμα. Τις πρώτες 2 μέρες δεν το έδωσα σημασία, είπα θα φύγει. Στη διάρκεια των ημερών εντωμεταξύ ένιωθα κάπως έτσι περίεργα με την συγκέντρωσή μου. Έλεγα ότι εντάξει είναι από την κούραση και όπως είχαμε πει παλαιότερα, πήγαινα στο κλαμπ, φεύγουμε από το κλαμπ, νιώθουμε τα αυτιά μας να βουίζουν, την άλλη μέρα σηκωνόμαστε, είμαστε καλά και ούτω καθεξής. Και κανένας εννοείται ότι δεν μπαίνει τα μέτρα, τα κατάλληλα μέτρα. Από εκεί και πέρα άρχισα να ψάχνουμε. Πήγα μετά από 2 μέρες στον Ορειλά, μένω Γερμανία, να υπογραμμίσω. Πήγα στον Ορειλά, μου καθάρισε τα αυτιά, μου έκανε ακουόγραμμα, βγήκαν όλα καλά και μου είπε ότι σε αυτή την περίπτωση δεν υπάρχει κάτι, θα πρέπει να κάνεις υπομονή. Αυτή ήταν την 5η μέρα που είχα πάθει το συμβάν. Από εκεί και πέρα ήθελα να το ψάξω παραπάνω. Άρχισα βασικά να κοιτάω και στο ίντερνετ, που θα σημειώσω ότι το θέμα ίντερνετ μας παραστρατεί λίγο, διότι βγάζουν πολύ παραπληροφόρηση. Μπορεί να σε βοηθήσει, αλλά σε κάποιες παθήσεις ισχύει ότι τα παραλένε και ότι στον κάθε άνθρωπο είναι διαφορετικά τα συμπτώματα. Δεν μπορεί δηλαδή κάθε άνθρωπος να έχει εμβοή και να προέρχεται από ένα συγκεκριμένο πράγμα. Και στον κάθε άνθρωπο είναι διαφορετικά. Το κάθε σώμα λειτουργεί διαφορετικά, οπότε ας μην τα βάζουμε όλα σε ένα καλάθι. Από εκεί και πέρα, να μην τα προλογώ, πήγα μετά από 1 εβδομάδα στα επίγοντα, μου είδε ξανά ένας Ορειλάς, μου είπε ότι η μεμβράνη σου και το τύμπανο σου είναι όλα μια χαρά, δεν έχουν πειραχτεί, θα σου δώσω κορτιζόνη. Εγώ με την κορτιζόνη είναι αλήθεια ότι λίγο τρόμαξα. Γενικά είμαι κατά φαρμάκων κτλ. Από εκεί και πέρα τον είπα ok, θα πάω τη Δευτέρα σε έναν άλλον Ορειλά να εξεταστώ και θα μιλήσω με τον γιατρό εκεί. Και έτσι έγινε. Δευτέρα, μετά από 1 εβδομάδα που είχε γίνει το συμβάν, να υπογραμμίσω ότι σταμάτησα να κάνω γυμναστική αυτή τη βδομάδα, την επόμενη που είχε προηγηθεί. Είχα πάει στο γιατρό, μου έκανε ξανά ακουόγραμμα, μου είδε τα αυτιά μου, μου λέει θα πάρεις, λέει, για 10 μέρες κορτιζόνη και θα σου φύγει, πρέπει να κάνεις υπομονή. Και έτσι έκανα. Η κορτιζόνη που είχα πάρει ήταν 100 mg, κάθε μέρα μειώνεται. Ήταν ένας
μία περίοδος 10 ημερών που ξεκινάς με μεγάλη δόση και την κόβεις. Με το που πήρα την κορτιζόνη, να υπογραμμίσω ότι μου έφυγε αυτό το θέμα που είχα έτσι με την συγκέντρωσή μου. Ένιωθα πιο συγκεντρωμένος, ήμουνα πιο καλά και έλεγα ότι πάω προς το καλύτερο και ότι κάποια στιγμή και αυτό το σφύριγμα που έχω θα εξαφανιστεί. Από εκεί και πέρα, με το θέμα εμβοή δεν μπορούσα να κοιμηθώ, είχα πάρα πολύ μεγάλο άγχος, είχα αποτραβηχτεί γενικά από φίλους, αναρωτικοί, δεν μπορούσα να πάω στη δουλειά, δεν είχα την ψυχολογία να πάω δουλειά, μου είχε χτυπήσει και ότι διότι το γυμναστήριο είναι ένα αναπόσπαστο κομμάτι, δεν μπορούσα να πάω να αθληθώ, οπότε σε καταβάλει και ψυχολογικά, είναι αλήθεια να λέμε, ένα μέρος σε κάποιους ανθρώπους, σε κάποιους όχι βέβαια. Στην προκειμένη περίπτωση με κατέβαλε, αναγκάστηκα να φύγω άρον να έρθω Ελλάδα, να πάω και σε άλλους γιατρούς, που έτσι και έκανα. Είναι αλήθεια ότι μετά από 2 μήνες, τώρα 8 εβδομάδες που έχω τις εμβοές μου, έχω πάει και σε γιατρούς, μου έχουν δώσει καλά στοιχεία ότι πρέπει να κάνεις υπομονή, είσαι νέος, δεν έχει πειραχτεί η ακοή σου και σε αυτό το θέμα είναι η άσημο, ή αλλιώς θα το έτσι πως το κατάλαβα είναι ότι θα το αφομοιώσει ο οργανισμός, ώστε κάποια στιγμή δεν θα το ακούς. Μπορεί να το έχεις, αλλά να μην το ακούς καθόλου, να μην σε πειράζει. Ο γιατρός, σε έναν πολύ καλό γιατρό που πήγα, καθηγητή, μου είπε ότι βάσει της εξέτασης που μου έχει κάνει, ότι πειράχτηκαν στον κοχλία που έχουμε μέσα στο αυτί, πίσω από το τύμπανο, στο εσωτερικό, έχουμε κάποια σαν τριχάκια, τριχοειδή, που αυτό τα τριχοειδή είναι σαν τριχάκια, έχουν αποκολληθεί και ο οργανισμός προσπαθεί να τα ξαναδημιουργήσει. Και αυτό το πράγμα φαίνει το βουητό. Μου εξήγησε ακριβώς τα πάντα, μου έδωσε γενικά έτσι μια ψυχολογία ότι πρέπει να κάνεις υπομονή και ότι η θεραπεία είναι μακρόσυρτη, δεν μπορείς από τη μία μέρα στην άλλη να θεραπευτείς. Μου έγραψε κάποια, μου είπε να αποφεύγω καφέινη, αυτό παιδιά είναι πολύ βασικό, να αποφύγετε καφέινη, κάπνισμα, αλκοόλ και έκθεση σε δυνατούς ήχους. Αυτό εδώ θα βοηθήσει στην ανάρρωση και τα συμπτώματα σίγουρα θα ελαττωθούν. Το έχω διαπιστώσει και σε μένα σε αυτές τις 8 εβδομάδες που υποφέρω. Δεν μπορώ να συγκρίνω τα συμπτώματα τα τωρινά με τα πριν, τα συμπτώματα που είχα 2 εβδομάδες, 3 εβδομάδες, τις πρώτες 2-3 εβδομάδες. Έχουν ελαττωθεί, έχει γίνει κάπως καλύτερα το θέμα εμβοή στον οργανισμό μου. Όπως σας είπα, δεν είμαι γιατρός, ο καθένας έχει τα δικά του συμπτώματα και δικά του προβλήματα. Απλά από ό,τι έχω ενημερωθεί ότι η εμβοή μπορεί επίσης να προκληθεί είτε από τη γνάθο, επειδή επικοινωνεί η κάτω γνάθος με το αυτί, που αυτό το πράγμα είναι αλήθεια ότι υποφέρω, όχι υποφέρω, δεν έχω πόνο, απλά έχω κάποια, δηλαδή το βάζω το δάχτυλό μου στη γνάθο, ακούω αυτά τα κλικ που κάνει, έχω πάει και σε γναθοχειρουργό. Είναι αλήθεια ότι θα επισκεφτώ και έναν γναθοχειρουργό στη Γερμανία, διότι πολλοί άνθρωποι στον ύπνο τους τρίζουν τα δόντια τους και είναι ένα σύμπτωμα, ένας λόγος να πάθεις εμβοή. Και επίσης αυγενικό. Καλό είναι κάποια στιγμή που ακόμα δεν το έχω κάνει, διότι δεν μου έχει παροτρύνει ο γιατρός να κάνω μαγνητική. Θα την κάνω, αλλά σε βάθος χρόνου, διότι η μαγνητική δημιουργεί θορύβους, οπότε μπορεί να κάνει την εμβοή να είναι χειρότερη. Είναι καλό να κάνουμε την μαγνητική όταν θα μας πει ο γιατρός πότε είναι η κατάλληλη περίοδος να την κάνουμε. Από εκεί και πέρα, στη δικιά μου περίπτωση ήταν από θέμα πίεσης, βέβαια δεν αποκλείω ίσως να είναι και από θέμα γνάθου, διότι όταν γενικά ζοριζόμουν έσφυγα τα δόντια μου από την πίεση κιλών, οπότε καθαρά το δικό μου θέμα είναι θέμα ή γνάθου ή πίεσης, που νομίζω ότι κατά 80% είναι θέμα πίεσης, αυξημένη ενδοκρανιακή πίεση, οπότε χτυπάει στον καθένα διαφορετικά.
Να σημειώσω ότι εδώ και περίπου ένα μήνα είχα ξεκινήσει κάποια σκευάσματα βιταμινών, διότι δεν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο φάρμακο για τις εμβοές. Είναι το Movigor 2, που είναι ένα σύμπλεγμα βιταμινών. Σε κάποιους βοηθάει, σε κάποιους όχι, που έχει μέσα ginkgo biloba και κάποια άλλα συστατικά. Πολύ βασικό είναι, παιδιά, να πάρετε βιταμίνη Β12. Δημιουργεί, γενικά είναι καλό για τα νεύρα. Και πολύ καλό σύμμαχος για το σώμα είναι το μαγνήσιο. Μαγνήσιο να παίρνετε πάντα. Να κάνετε βέβαια τις απαραίτητες εξετάσεις αν έχετε έλλειψη μαγνησίου ή όχι, και για αυτούς που αθλούνται εννοείται ότι συμβάλλει στην καλύτερη ποιότητα. Όχι μόνο για τις εμβοές. Μετά από ένα φόρουμ που είχα διαβάσει επίσης από άτομα που υπέφεραν από εμβοές και από επιστημονικές έρευνες, είναι ότι κάνει καλό και η ταυρίνη. Είναι ένα συμπλήρωμα που συμβάλλει επίσης και στην υγεία των ματιών. Βιταμίνη D3, οπωσδήποτε, συστήνω σε όλους, και κουρκουμίνη. Αυτά βασικά προς τιμής παίρνω. Σίγουρα βλέπω μια διαφορά μικρή, αλλά είμαι ακόμα στην αρχή. Ξέρω ότι σε κάποιους διαρκεί πολλούς μήνες. Κάποιοι δεν έχουν απαλλαχθεί από τις εμβοές, τις έχουν για πάντα. Συνήθως είναι σε άτομα όμως που έχω ενημερωθεί όταν έχουν απώλεια ακοής. Στην απώλεια ακοής ισχύει ότι σε κάποιους φαίνει εμβοή και σε αυτό το κομμάτι είναι λίγο δύσκολο να επανέλθουν και η ακοή και η εμβοή. Στην προκειμένη περίπτωση τη δική μου, και θα ήθελα κιόλας να ρωτήσω αν υπάρχουν άτομα που πραγματικά έχουν περάσει κάτι τέτοιο και έχουν θεραπευτεί ή όχι, μπορείτε κάλλιστα να γράψετε κάτω το βιντεάκι μου και να το συζητήσουμε. Θα ήθελα κάλλιστα να ακούσω τις δικές σας εμπειρίες. Βέβαια μέχρι τώρα δεν έχω γνωρίσει άτομο που έχει πάθει κάτι ανάλογο σαν το δικό μου, να είναι πάνω στην άσκηση και να τον χτυπήσει εμβοή, γιατί στη δική μου περίπτωση ήταν κάτι απότομο, κάτι καινούργιο και κάτι που δεν το πίστευα ότι θα γίνει, διότι είμαι ένας άνθρωπος που πραγματικά αθλούμε πάρα πολύ, χρόνια ολόκληρα. Η φυσική μου κατάσταση είναι πάρα πολύ καλή και πραγματικά δεν περίμενα να γίνει τέτοιο πράγμα. Αλλά από εκεί που δεν το περιμένεις γίνονται όλα. Και θα σας παρακαλούσα εννοείται με σεβασμό ο καθένας να γράψει τα σχόλιά του, να το συζητήσουμε και εννοείται να αλλάξουμε και email και να μπορέσουμε να το συζητήσουμε και σε προσωπικό και γενικά προσωπικά ο ένας με τον άλλο. Από εκεί και πέρα οι εμβοές στην προκειμένη περίπτωση στη δική μου συνεχίζονται. Ξεκίνησα πάλι να αθλούμε, ξεκίνησα γενικά να θέλω να πάρω τη ζωή μου πίσω, διότι αυτό το πράγμα, ξέρετε, αυτοί που υποφέρουν ότι τους καταβάλει, όσο να λέμε ψέματα, μας καταβάλει όλους, διότι θες δεν θες το σκέφτεσαι, ειδικά τον πρώτο καιρό, μέχρι να το διαπιστώσω ότι πραγματικά αυτό το πράγμα δεν είναι μια ασθένεια, είναι ένα σύμπτωμα. Απλά το σύμπτωμα δημιουργείται διότι υπάρχει κάτι άλλο πίσω από αυτό το σύμπτωμα που πρέπει να διερευνηθεί και από πού προέρχεται αυτό. Από εκεί και πέρα, όπως σας είπα, οι εμβοές συνεχίζονται στην προκειμένη περίπτωση στη δική μου. Συνεχίζω βέβαια να μπαίνω σιγά σιγά πάλι στους παλιούς ρυθμούς. Βέβαια έχω καταλάβει ότι και τα πολλά κιλά δεν βοηθούν, οπότε στους φίλους μου και φίλες σας προτείνω καλύτερα να κοιτάτε γενικά τις αναπνοές σας για όσους αθλείστε, διότι αυτά τα πράγματα δεν είναι να παίζουμε, μπορεί στον καθένα να συμβεί ανά πάση στιγμή, και εννοείται να διώξουμε από πάνω μας όσο μπορούμε το στρες και το άγχος, διότι αυτό με το που σας πιάσει σίγουρα σας αγχώνει, οπότε όποιος το σκέφτεται το δημιουργεί χειρότερο, γενικά αυξάνει την εμβοή, οπότε είναι καλό να ασχολούμαστε πάντα με κάτι, και το βασικότερο όταν πάμε για ύπνο να βρούμε έναν ήχο που μας ταιριάζει. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω βρει στο ίντερνετ, στο YouTube, έναν ήχο
με ταιριάζει πάρα πολύ στην εμβοή μου, την καλύπτει, δεν την ακούω και μπορώ να κοιμηθώ πάρα πολύ άνετα. Ο ύπνος συμβάλλει στην καλή υγεία, οπότε καλό είναι, το συστήνω ανεπιφύλακτα σε όλους, να κοιμούνται με ήχο, για αυτούς που υποφέρουν βέβαια, έτσι. Από εκεί και πέρα εύχομαι στον καθένα καλή ανάρρωση. Σε αυτούς που έχουν πραγματικά αναρρώσει, θα ήθελα τη δικιά τους εμπειρία να αναφέρουν κάτω από το βιντεάκι στα σχόλια, και εννοείται ότι στην προκειμένη περίπτωση τη δική μου θα σας κρατώ ενήμερους για ό,τι καλό μου έρθει στην πορεία, και εννοείται σκέφτομαι θετικά αν κάποια στιγμή απελευθερωθώ από την εμβοή, διότι υποφέρω μόνο από το ένα, αυτή είναι αλήθεια, γιατί ξέρω άτομα που υποφέρουν και από τα δύο αυτιά, που πραγματικά λυπάμαι γι' αυτό. Θα σας έχω ενήμερους και μένουμε σε επαφή, οπότε γράψτε σχόλια, περιμένω να μιλήσουμε και τα υπόλοιπα τα κανονίζουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που εκμυστηρεύτηκα και εγώ τη δικιά μου εμπειρία, και θα είμαι σε ευχάριστη θέση, εννοείται, να απαντήσω στον καθένα ξεχωριστά και να δώσουμε ο ένας τον άλλο κουράγιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλό υπόλοιπο.